Hey! Λοιπόν, πριν ξεκινήσω να σας πω δύο πραγματάκια. Συγγνώμη που δεν κάνω τόσο συχνά βιντεάκια. Βασικά δεν κάνω σχεδόν καθόλου βιντεάκια. Όχι, βασικά δεν κάνω καθόλου βιντεάκια. Να το πω πιο απλά. Επειδή είχα μια δουλειά. Τέλος πάντων, και δεύτερον, από εδώ και πέρα θα ανεβάζω πιο συχνά τα βιντεάκια. Ίσως κάνω και τις Τετάρτες κάποιο βίντεο. Αυτό, ναι. Και ας πούμε λοιπόν στο θέμα μας. Το θέμα μας σήμερα είναι οι ταινίες. Οι ταινίες του 2016 είναι τόσο ξεκαρδιστικές που για να γελάσεις κιόλας, φανταστείτε, σου υπενθυμίζουν πότε είναι να γελάσεις βάζοντας αυτό το σπαστικό γελάκι από πίσω. Ναι, αυτό ακριβώς. Και δεύτερον, το εξώφυλλο που βάζουν έξω από την παράσταση που θα γίνει ή την ταινία δεν έχει καμία σχέση με το περιεχόμενο. Παραδείγματος χάρη το Captain America. Στο εξώφυλλο δείχνει έναν μαλάκα που κρατάει μια ασπίδα και στην ταινία τη μισή ώρα μιλάει και τα 10 λεπτά που απομένουν παίζει ξύλο με έναν τυπά που λέγεται Κόκκινο Κρανίο και είναι τελείως άχρηστο στο ξύλο. Αυτό ήταν το βιντεάκι για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Ίσως κάνω κι άλλο βιντεάκι αύριο. Αυτά για σήμερα, like και subscribe για νέα βίντεο. Ναι, ξέχασα κάτι. Μπα, δεν νομίζω. Τα λέμε αύριο.